και θα αποκρούσει. Μαυρουδής για την ΑΕΖ, θα δώσει για τον Μανώλη. Μανώλη θα μπει στην περιοχή, το πλασέ και το 1-0 για την ΑΕΖ. Ήταν το 12ο λεπτό όταν ο Μαυρουδής έδωσε θαυμάσια μπαλιά για τον Μανώλη. Ο Μανώλη μπήκε στην περιοχή, έστειλε το πλασέ και πέτυχε το 1-0. 14ο λεπτό, η μπαλιά για τον Στυλιανού. Στυλιανού που μονομαχεί με τον Σταύρου, θα μπει στην περιοχή. Έρχεται όμως εκεί ο Μιλτιάδους και θα διώξει την μπάλα. 25ο λεπτό, μακρινή μπαλιά για τον Σταύρου. Έκανε αυτό το σούτ, όμως ο Νεοφύτου απέκρουσε. Και κάποιες αψιμαχίες μεταξύ των παιχτών. Ήταν ο Σταύρου που στην προσπάθειά του να κερδίσει την μπάλα χτύπησε τον τερματοφύλακα Νεοφύτου. Και είχαμε εκεί κάποιες αψιμαχίες. Δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων, η Μαυρουδή στην εκτέλεση του φάουλ. Έρχεται ο Μανώλη, θα κάνει το σούτ και θα διώξει ο Νεοφύτου σε κόρνερ. 52ο λεπτό. Εθνικός στην επίθεση, Χαραλάμπους. Θα αφήσει για τον Στυλιανού. Στυλιανού προσπαθεί να περάσει και είναι η ανατροπή. Συνεχίζεται όμως η φάση, η κεφαλιά και η μπάλα θα περάσει ελάχιστα out. Και ξανά η φάση της ανατροπής. Δεν έδωσε τίποτα όμως ο διαιτητής. 56ο λεπτό, Δημητρίου με την μπάλα. Θα περάσει, θα μπει στην περιοχή, έχει μπροστά του τον Σταύρου. Θα χάσει προς στιγμή της μπάλας, θα γίνει τον μπέρδεμα. Θα ξεκαθαρίσουν όμως τελικά οι αμυντικοί. 71ο λεπτό, Γεωργίου στο φάουλ, θα αποκρούσει θαυμάσια ο Μιλτιάδους. 74ο λεπτό, Κώστας Γεωργίου θα μπει στην περιοχή. Θα γίνει η σέντρα, κάποιον μπέρδεμα εκεί. Ζητούν πέναλτι παίκτες του Εθνικού, δεν δίνει τίποτα όμως ο διαιτητής. Δημητρίου θα αφήσει την μπάλα για τον Γεωργίου, το δυνατό σουτ, η μπάλα όμως πάνω από τα δοκάρια του Μιλτιάδους. 87ο λεπτό, η μπαλιά, Μαυρουδής θα κερδίσει την μπάλα, θα αφήσει πίσω την μπάλα για τον Σοκράτους, θα κάνει το σουτ και αποκρούει ο Νεοφύτου. Το παιχνίδι έχει τελειώσει και έχουμε τις διαμαρτυρίες των παραγόντων του Εθνικού προς τον διαιτητή. 2-1, χάνοντας έτσι το αίτητό της αλλά και την πρώτη θέση στην οποία πέρασε τώρα ο συμπολίτης της Ερμής που κέρδισε τον Ασίλ με 4-0. Να δούμε πώς η ΑΕΣ έκανε την μεγάλη έκπληξη. Ο Παναγίτη βαθιά μπαλιά, θα βγει ο Μιλτιάδου. Το σούτ από τον Βασιλείου το 1-0. Ανοίγει το σκορ στο τρίτο λεπτό για Μοναραδίπου με τον Βασιλείου. Ο Παναγί άφησε για τον Σίκη. Η βαθιά μπαλιά προς το μέρος του Ηλία, το σούτ, την μπάλα μόλις out. Επιμένει ο Μονιαραδίπου με τον Σίκη. Έξω από τη μεγάλη περιοχή το σούτ, την μπάλα απευθείας έξω. Εκτελείται το κόρνερ. Η κεφαλιά, θα βγει ο Παπασάβας κόρνερ. Ο Κυριάκου για την ΑΕΣ. Σε μια νέα επίθεση ο Θεοδόρου θα βγάλει τη σέντρα προς το μέρος του Ηράκλη που είναι αφύλακτος. Το σούτ, την μπάλα έξω. Καλή ευκαιρία για την ΑΕΣ. Ο Σίκης άλλαξε την μπάλα με συμπαίκτη του. Θα μπει στη μεγάλη περιοχή το πλασέ για απόκρουση από το Μιλτιάδου σε κόρνερ. Το κόρνερ για την ΑΕΣ. Εκτελείται η κεφαλιά από το Σολομού, η μπάλα στα δίχτυα. Είναι ισοφάριση για την ΑΕΣ στο 21ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Το φάουλ για την ΑΕΣ. Το σούτ, η θαυμάσια απόκρουση από τον Παπασάβα στο σούτ του Κολλαρή. Έγινε μπαλιά από τον Γεωργίου προς το μέρος του Θεοδόρου. Κάνει αυτό στην παράλληλη σέντρα, πέφτει κατά τον Κυριάκου, ζητούν πέναλτι της ΑΕΣ. Βλέπουμε ξανά την φάση. Ο τερματοφύλακας, εν πάση περιπτώσει, δεν ακούμισε την μπάλα. Δεύτερο ημίχρονο. Είναι ο Δημητρίου που πέρασε αλλαγή στο παιχνίδι. Άλλαξε εκεί με τον Κωνσταντίνο. Ωραίες τρίπλες από τον Δημητρίου μπροστά από τον τερματοφύλακα. Η παλιά του όμως δεν θα φτάσει στον Δημητρίου. Επιμένει ο Κωνσταντίνου. Διώχνουν όμως οι της ΑΕΣ. Ο Ιωάννου έδωσε στον Μπραστίτη. Αυτός γύρισε πιο πίσω ξανά στον Ιωάννου. Το σούτ, την μπάλα ψηλά out.
Στην επίθεση και πάλι η Ομόνοια Ραδίππου με τον Δημητρίου. Το πλασέ έδιωξαν η αμυντική της ΑΕΣ. Η μπάλα ξανά στον Δημητρίου, ο οποίος θα επαναφέρει, η μπάλα όμως είναι out. Εκτελέστηκε το πλάιο out, η απόκρουση εκεί ζητούν πέναλτι της ΑΕΣ. Θα ξαναδούμε την φάση. Ζήτησαν πέναλτι σε αυτή την φάση οι παίκτες της ΑΕΣ. Η παλιά προς το μέρος του Ιωάννου, η σέντρα του Ιωάννου. Θα βγει ο Μυρτιάδος, θα αποκρούσει σταθερά. Θα κάνει και το μακρινό βολέ προς το μέρος εκεί που είναι ο Κυριάκου. Έγινε το λάθος από τον Λιπέρη. Ο Κυριάκου είναι μόνος στα ανυπεράσπιστα δίχτυα. Θα σπρώξει την μπάλα. Είναι το 2-1 για την ΑΕΣ. 5 λεπτά πριν τη λήξη του αγώνα. Ο Κυριάκου λοιπόν θα δώσει προβάδισμα στην ΑΕΣ, η οποία βρίσκεται πολύ κοντά σε μια σπουδαία νίκη. Πολύτιμη εκτός έδρας.